Φοβερό! Ήταν πολύ τρομακτικό. Είστε για δεύτερο γύρο? Δεν το βρίσκω καλή ιδέα. Εγώ ξαναπάω. Το τρενάκι του τρόμου είναι το τρομακτικότερο παιχνίδι του φετινού καρναβαλιού. Πλάκα μου κάνετε! Αυτό το τρενάκι δεν θα τρόμασε ούτε μωρά! Ναι! Ούτε μωρά! Δηλαδή θες να πεις ότι δεν φοβήθηκες καθόλου? Τα πεινασμένα αιμοδιψή βαμπύρ. Τον τρομακτικό λυκάνθρωπο. Και τις κακές μάγισσες! Καλή προσπάθεια, παιδιά, αλλά εμάς δεν μας τρομάζουν αυτά τα μυθικά ψευτοστοιχιά. Ναι! Ψευτοστοιχιά! Σιγά. Ούτε και τη νύχτα της αποκριάς? Με δουλεύεις? Ειδικά τη νύχτα της αποκριάς ξέρεις ότι όλα είναι ψεύτικα. Κοίταξε γύρω σου. Το μόνο που βλέπεις είναι ονειροπαρμένες ψευτομάγισσες και χαζοφαντάσματα, τίποτα άλλο. Νόστιμο! Αλλά το σωστό να λέγεται, μια γιορτή που επινοήθηκε για να τρως γλυκά είναι πάντα ευπρόσδεκτη. Κοιτάξτε εκεί. Αποκριάτικο υπερθέαμα. Ο μάγος Κράντσκι, αριστοτέχνης της μαγείας. Καλό! Τρέχω να πάρω εισιτήρια πριν ξεπουληθούν.